σπουδαίος από όλους τους άντρες και από όλους τους ανθρώπους που γεννήθηκαν σε αυτόν τον κόσμο. Γιατί έγινε τόσο μεγάλος, τόσο σπουδαίος? Τι ήταν εκείνο που τον ανέδειξε? Αγαπητοί μου, ο Άγιος Ιωάννης βγήκε έξω, λέει, στην έρημο, ασκήτευε έντονα, σκληρά θα το λέγαμε, και εκεί κήρυτε βάπτισμα μετανοίας. Και μάλιστα πήγαν από τους Λεβίτες και από τους ιερείς των Ιουδαίων κάποιοι και του λένε, ποιος είσαι εσύ και βαπτίζεις? Τι είσαι? Μήπως είσαι εσύ ο Χριστός? Μήπως είσαι εσύ κάποιος από τους προφήτες, ο Ηλίας? Ποιος είσαι? Λέει, εγώ είμαι φωνή βοόντος εν τη ερήμο. Δεν κατάλαβαν τίποτα. Λέει μια φωνή που φωνάζει στην έρημο. Λοιπόν, εμείς ήρθαμε να σε ρωτήσουμε ποιος είσαι? Πως λες είμαι μια φωνή που φωνάζει στην έρημο. Χαζός είσαι, ανόητος είσαι, τρελός είσαι. Τι είσαι τελικά? Και δεν κατάλαβαν ότι αυτός είναι φωνή, άλλος φώναζε στην έρημο. Άλλος φώναζε, ο Ιωάννης ήταν η φωνή αυτού που φωνάζει. Και τους λέγει, και του λένε, το ρωτούνε, τότε αφού είσαι μια φωνή που φωνάζει στην έρημο και δεν είσαι ούτε ο προφήτης, ούτε ο Ηλίας, ούτε ο Χριστός, τι θέλεις και βαπτίζεις? Με ποιο δικαίωμα βαπτίζεις τους ανθρώπους και τους λες, δίδεις βάπτισμα μετανοίας? Λέει ο Ιωάννης, δεν ξέρετε τίποτα, δεν καταλαβαίνετε τίποτα. Κι όμως θα δείτε γρήγορα να έρχεται μετά από μένα εκείνος ο οποίος θα είναι πολύ πιο ανώτερος από μένα και του οποίου ούτε καν τα κορδόνια των σανδαλιών, των υποδημάτων του θα είμαι ικανός εγώ να λύσω, να δέσω. Τι ήταν όλα αυτά? Κόσμος έτρεχε κόσμος στον Ιωάννη. Βάπτισε. Κι όμως ο Ιωάννης είπε, εγώ είμαι φωνή βοόντος εν τη ερήμο. Δεν είμαι τίποτα. Είδε και το Πνεύμα το Άγιο. Είδε το Πνεύμα το Άγιο να κατέχεται. Γιατί μετά από 2 μέρες, λέει, βγήκε έξω, αυτά τα γεγονότα που σας είπα, γινόταν στην Πιθανία, λέει, πέρα του Ιορδάνου. Και μετά από 2 μέρες βλέπει κάποιον να έρχεται και λέει, να, αυτός είναι που σας έλεγα, που έρχεται ο αμνός του Θεού, ο έρωνα τρανορτιανικό. Πώς τον ξεχώρισε μέσα σε τόσο κόσμο? Γιατί είναι πολλής κόσμος. Εγώ δεν τον ξέρω, λέει. Μα άμα δεν τον ξέρεις, πώς μιλάς? Εγώ δεν τον ξέρω ως άνθρωπος. Αλλά το Πνεύμα, αυτός που με έστειλε να βαπτίζω, άρα δεν κάνω του κεφαλιού μου. Μου είπε, σε αυτόν που θα δεις να κατεβαίνει το Πνεύμα ως ύπερσκαρα σαν περιστέρι, αυτός θα είναι που θα λυτρώσει τον λαό του Ισραήλ. Είδατε, αγαπητοί μου, συμπεριφορά. Σπουδαίος άνθρωπος. Είδε το Πνεύμα το Άγιο να κατέρχεται. Άκουσε την φωνή, άκουσε, όπως λένε τα Ιερά Ευαγγέλια. Βάπτιζε τον κόσμο, βάπτισμα μετανοίας. Ποιος έσπαχνε όλον αυτόν τον κόσμο να πάει να βαπτιστεί στον Ιωάννη τον Πρόδρομο? Τι ήταν όλο αυτό το γεγονός? Κι όμως ο ίδιος δεν είχε καμία ιδέα για τον εαυτό. Δεν είπε τίποτα, εγώ είμαι σπουδαίος. Εγώ είμαι υπέροχος. Ακόμη και ο Ηρώδης τον άκουγε, που τον έβαλε φυλακή, τον άκουγε ευχαρίστως, γιατί άκουγε τα λόγια του. Είδατε ταπείνωση, είδατε χαμένο εγώ, έθαψε το εγώ του. Χαρίσματα, πάρα πολλά. Την φωνή του Θεού την άκουγε, γιατί ήξερε να ακούει την δική του την φωνή μέσα της ταπεινώσεως. Είχε καθαρίσει τον εαυτό του και ήξερε να ακούει την φωνή του εμείς. Την φωνή του Θεού δεν την ακούμε, γιατί ακούμε όλες τις άλλες φωνές που είναι έξω από εμάς. Την φωνή μας όμως δεν την ακούμε. Να σας πω κάτι. Έχω ένα χάρισμα, μια ικανότητα, ή έχω ντυθεί όμορφα. Πήρα και αγόρασα ένα ρούχο, αγόρασα ένα σπίτι, πέτυχα στο πανεπιστήμιο και βγαίνω έξω και κυκλοφορώ και μου λένε μπράβο, συγχαρητήρια. Ποιανού φωνή ακούω τώρα, την φωνή μου ή την φωνή των ανθρώπων? Μα δεν έκανα τίποτα, έπρεπε να το κάνω. Όχι. Όταν μαγείρευες ένα ωραίο
φαγητό, το μαγείρευες και έλεγες θα μου πούνε ευχαριστώ, θα μου πούν μπράβο τι ωραίο είναι. Όταν αγόραζες ένα ρούχο και το φορούσες έλεγες όπα τι θα λένε άλλοι τώρα για μένα. Όταν αγόραζες ένα ωραίο σπίτι, ένα ωραίο αυτοκίνητο, όταν πετύχαινες στο πανεπιστήμιο, άντε βρε παιδί μου διάβασα, λέμε στα παιδιά να περάσεις κάπου γιατί θα γίνουμε ρεζί. Τις φωνές των άλλων να πούμε, όχι τη φωνή του εαυτού μας, την ικανότητά μας, τις δυνατότητές μας. Γι' αυτό λέει και ο Απόστολος Παύλος, άνθρωπε μου λέει, Θεού το δώρο. Καυχέμαι για την ομορφιά. Τι έκανες για να είσαι όμορφος εσύ και εγώ να είμαι άσχημος? Γιατί δεν μπόρεσα εγώ να είμαι ωραίος όπως εσύ? Γιατί εγώ δεν μπορώ να έχω ωραία φωνή όπως έχεις εσύ? Γιατί εσύ καυχέσαι για πράγματα που δεν έκανες τίποτε παρά μόνο διαχειρίζεσαι αυτά τα οποία έχεις. Και καυχόμαστε, είμαι έτσι, είμαι αλλιώς, κοιτιόμαστε στον καθρέφτη, αυτό και αν δεν είναι. Παίρνουμε και το κινητό, το βάζουμε έτσι, ένα καθρέφτη από εδώ, ένα κλιματιστικό, ξέρω, ένα σασέρα από εκεί, βγάλουμε εκεί, βλέπουμε τον εαυτό μας, βλέπουμε εκεί. Τι ναρκισσισμός είναι αυτός? Τι είσαι άνθρωπε μου? Ξύστε λίγο την επιδερμίδα και θα βρείτε βρωμιά, αίματα και θα συγχαθείτε. Πόσο είναι η επιδερμίδα? 2 χιλιοστά είναι. Και πόσο θα κρατήσει αυτό? Πόσα χρόνια θα κρατήσει? Γιατί καυχόμαστε για πράγματα που δεν είναι δικά μας, απλώς το διαχειριζόμαστε και είμαστε υπεύθυνοι για το πώς θα τα διαχειριστούμε. Τι καυχέμαι για τα παιδιά μου, τι καυχέμαι? Το παιδί μου, πάτερ, λέει κάποιος είναι άρρωστο, κάνε προσευχή. Το παιδί σου, μόνη σου το έκανες? Γιατί δεν λες το παιδί μας? Είναι και του άντρα και της γυναίκας, δεν είναι δικό σου. Το παιδί μου. Εγώ το παιδί μου το προσέχω, το παιδί σου. Είδατε εξουσία που έχουμε. Ούτε του Θεού είναι, ούτε του άντρα μου είναι, ούτε τίποτα, ούτε της γυναίκας, τίποτα. Το παιδί μου, κτητικότητα. Πώς να ακούσουμε τη φωνή του Θεού? Αφού τη φωνή τη δική μας δεν μπορούμε να την ακούσουμε. Ξέρετε, όταν εγκυμονεί μια γυναίκα, λέει, ακούω το έμβριο μέσα μου, το ακούω. Άμα δεν το ακούσει, κάτι τρέχει. Άρα λοιπόν, πώς θα μορφωθεί ο εαυτός μας μέσα, αφού δεν τον ακούμε? Έχει πεθάνει ο εαυτός μας. Ακούμε όλα τα έξω τον εαυτό μας μέσα, δεν τον ακούμε. Έχει πεθάνει. Και αφού έχει πεθάνει, πώς θα ακούσει την φωνή του Θεού που θα μας πει, πρόσεχε αυτό, πρόσεχε εκείνο, εδώ είναι απάτη, εδώ είναι παγίδα, εδώ είναι περηφάνεια. Πώς θα τα ακούσουμε? Δεν τα ακούμε. Και πορευόμεθα στη ζωή με τις φωνές που ακούμε γύρω μας. Και φωνάζει ο διάβολος και μας λέει, από εδώ στρίψε. Πώς θα ακούσω τη φωνή του Αγίου? Όχι παιδί μου από εκεί, λάθος δρόμος, πώς θα την ακούσω? Και παίρνω τον δρόμο του διαβόλου γιατί ξέρω να ακούω όλα τα απ' έξω, όχι όμως το μέσα μου, καθόλου. Δεν μιλάμε ποτέ με τον εαυτό μας. Αγαπητοί μου, λέει ο Απόστολος Παύλος, όλα λέει τα έχεις λάβει από τον Θεό, όλα. Και τη ζωή από τον Θεό την πήραμε. Ποιος μόνοι μας την φτιάξαμε τη ζωή? Ποιος έδωσε ζωή? Η μάνα μας μας έδωσε ζωή. Τι έκανε η μάνα μας για να συλληφθώ εγώ μέσα στη μύτη της, 2 πατέρα? Τι έδωσε? Έδωσαν 2 υλικά, τα οποία υλικά αν δεν δουλέψουν όπως ο Θεός θέλει, εγώ τα κατευθύνω. Εγώ τίποτα δεν κατευθύνω. Αν δεν δουλέψουν όπως ο Θεός θέλει, άνθρωπος δεν συλλαμβάνεται. Άρα λοιπόν, τι καυχάσεως μιλάω, αφού τα έχεις λάβει όλα από τον Θεό, τι καυχέσαι ότι δεν τα έλαβες από τον Θεό, αλλά είναι δικό μου κατόρθωμα, εγώ τι έκανα, εγώ τι πέτυχα, εγώ τούτο, εγώ εκείνο. Αγαπητοί μου, ο Άγιος Ιωάννης ο Πρόδρομος ήξερε να ακούει την φωνή, γιατί άκουγε και την φωνή του, και άκουγε την φωνή του, γιατί δεν θαμπόθηκε από τα χαρίσματα που του έδωσε ο Θεός. Δεν θαμπόθηκε από τις φωνές που άκουγε γύρω του. Εμείς θαμπονόμαστε ακόμη και με τα βραχιόλια που βάζουμε εδώ, και τα σκουραρίκια που βάζουμε και τις κολλιέδες που βάζουμε. Θαμπονόμαστε και ποιος λέει τι έχουμε. Αν θέλετε να ακούσετε την φωνή του Θεού, έτσι να κινηθούμε όλοι μας, ταπεινά και απλά και να λέμε Θεού το δώρο και όχι δικό μας. Κυρίω δεηθόμεν. Ευλογία Κυρίου και έλεος αυτό έτσι, μας και αυτή αγάπη και σωτηρία, πάντοτε γίνει και αλήθεια εις τους αιώνας των αιώνων.
δόξαση, ο ενιορθάνικο Ιωάννου Βαπτιστήνε μεταδεξάμενος δια την ημών σωτηρία και Αναστάς εκ των νεκρών Χριστός ο αληθινός Θεός τες πρεσβείες των Αβραάμ και Παναμωμαγίας του Μητρός, δυνάμει του τιμίου και ισόπιου σταύρου, προστασίας των τιμίων επουρανίων θείων δυνάμων ασωμάτων, οικεσίες του τιμίων δόξου προφήτου προδρόμου και βαπτιστού Ιωάννου, των Αγίων ενδόξων ου και την μνήμη επιτελούμεν, των Αγίων ενδόξων και πανεφήμων Αποστόλων, των Αγίων ενδόξων πατέρων ημών Αγίου Βυσσαλίωνος και Διονυσίου Περίγνωνος Αρχιεπισκόπων Λαρίσης, του Κάρχη Επισκόπου Υπηρουπόρεως και Κρυμαίας του Ιατρού και Νεκταρίου Επισκόπου Πενταπόλεως των Αιγύων Πρωτοπατουργών, των Μεγαλομαρτύρων Γεωργίου του Τροπιοφόρου Δημητρίου του Μυροκλήτου του Φανουδίου του Θαυματουργού, των Νεομαρτύρων Γεδεών του Εντυγνάβου Γεωργίου του Κεραψάνης Δαμιανού και Ιωάννου του Λεναρίσιμου Αρχιρισάνδρου, των Οσίων και Θεοφόρων Πατέρων ημών Ιωάννου Πυρώσου Φιλοθέης της Ερήμονος Παρασκευής της Αντιφόρου, των Αγίης Πατροσχούν Ιωάννου του Χρυσοστόμου και Μισταγωγίου και Τελέσμων των Αγίων και του Πλέον